Γεια σας παιδιά. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Λοιπόν, από ό,τι ξέρετε δεν έβγαλα ποτέ τη φωνή μου σε κανένα βίντεο και για πρώτη φορά την έβγαλα. Λοιπόν, όπως πάντα θα έλεγα καλημέρα, γεια σας παιδιά και τέτοια, ναι. Αλλά τώρα είναι μεσημέρι, άρα καλό μεσημέρι και επίσης καλά Χριστούγεννα. Τι κάνετε, πώς είστε? Αν θέλετε γράψτε κανένα σχόλιο από κάτω για να μου πείτε πώς είστε, κάτι τέτοιο. Λοιπόν, σήμερα θα παίξουμε ένα Minecraft επιβίωση τη δικιά μας. Αλλά να θυμηθώ λίγο ποιο ήτανε. Αυτό, νομίζω ότι ήταν αυτό. Περιμένετε. Αυτό ήταν, όχι δεν ήταν αυτό. Αυτό δεν ήταν τίποτα παιδιά, απλώς ήταν κάτι, ένα παιχνίδι που, ένα πράγμα, μια επιβίωση σε ένα flat που έπαιζα μαζί με κάτι φίλους μου. Sorry. Και μπήκαμε στον κόσμο μας. Τι λέτε, είμαστε καλά? Εγώ νομίζω ναι, είμαστε μια χαρά. Λοιπόν, θα κόψουμε λίγο ξύλο. Ναι, το ξέρω, κολλάει πολύ το Minecraft μου. Αν μπορείτε λίγο να μου πείτε κάτι για να μην κολλάει και τόσο πολύ, θα ήταν πολύ καλό για μένα. Τίποτα. Απλώς ακούστηκε κάτι ξανά. Δεν ξέρω τι ήταν αυτό. Να, και άλλη πόρτα. Λοιπόν, θα πάμε τώρα. Συρρυκνήσουμε μια σφιά, αλλά την έχουμε εξερευνήσει αυτή. Άρα δεν θα εξερευνήσουμε άλλη σφιά για τώρα. Για τώρα, ξέρετε θα κάνουμε ένα σπίτι. Λοιπόν, θα βρούμε ένα μέρος ωραίο για να κάνουμε ένα σπίτι. Τα βίντεο πείτε μου λίγο πόσο θέλετε να είναι, για να ξέρω. Μουσική αν θέλετε δεν θα βάζω. Αν θέλετε όμως θα βάζω. Λοιπόν, να σας πω πάλι πόρτα. Λοιπόν, να μου πείτε αν θέλετε να βάλω μουσική ή κάτι άλλο τέτοιο. Ναι, πάλι κάτι ακούγεται. Ναι, ό,τι να είναι. Κάτι πάλι ακούγεται. Δεν ξέρω καν τι είναι. Πάμε να σκοτώσουμε μια γελάδα. Λαγκάρει πάρα πολύ και το ξέρω. Ναι, εντάξει, δεν ξέρω τι να είναι. Πάλι ακούγεται πάλι κάτι. Sorry παιδιά, λίγο αν ακούγεται κάτι. Χτίστο πάλι έχω. Πού είμαι, βοήθεια. Γεια σου Κλάρα, τι κάνεις, καλά Χριστούγεννα. Α, πού είμαστε. Καλά Χριστούγεννα γελάδα. Συγγνώμη αν πέθανες. Δεν θα δεις για τα Χριστούγεννα για πάντα. Λοιπόν, αν θέλετε θα πέσω μαζί με φίλους μου. Όποιος θέλετε δηλαδή. Όπως ας πούμε τον Mario Gamer. Που τώρα δεν λέγεται Mario Gamer. Λέγεται Redstone Sigma. Βρείτε τον. Τώρα εξερευνώ μια σπηλιά. Αν και αυτή δεν είναι σπηλιά, άρα θα κόψω λίγο απλώς, θα σκάψω λίγο απλώς πέτρα και μετά θα βγούμε πάλι έξω. Και θα κτίσουμε το σπίτι μας. Λοιπόν, το βίντεο νομίζω ότι θα το κάνω 10 λεπτό, όπως ξέρετε. Άρα θα προλάβουμε να κάνουμε το σπίτι μας. Θα πέσω με το Mario Gamer, το Redstone Sigma, sorry. Βρείτε τον, τώρα πια έχει κανένα, δεν έχει κανένα βίντεο ακόμη. Θα φτιάξει όμως. Νομίζω ότι έχει βγάλει το intro του νομίζω. Εντάξει, λοιπόν, κάπου εδώ πέρα θα κτίσουμε το σπίτι μας που έχει και πολλές πηγές και τέτοια. Λοιπόν, θα το κτίσουμε ακριβώς εδώ πέρα στη μέση.
Περίμενε λίγο. Δεν είναι καλή ιδέα, θα το κτίσουμε κάπου εδώ πέρα. Να, έχουμε και δίπλα το δάσος, πηγές. Ένα σωρό πράγματα. Βάζω το crafting. Και το φούρνο. Και τώρα θα φτιάξουμε το σπίτι μας από wood. Και ναι, από ό,τι βλέπετε spruce wood. Ναι, το κάνουμε όλο. Λοιπόν, και θα το βάλουμε τριγύρω. Να, τώρα έρχεται και η νύχτα. Νομίζω ότι δεν το έχω με τέρατα, αλλά πείτε μου αν θέλετε το βάλω με τέρατα. Να, κάποιοι φίλοι μου λένε πως, ναι, πώς κάνεις κανάλι και τέτοια. Ενώ εγώ τους το λέω, δεν καταλαβαίνω και πρέπει να πάω σπίτι. Να σας πω, μπορεί τώρα με καμιά μέρα να κάνω κανένα βίντεο με κανένα φίλο μου. Κάτι τέτοιο. Λοιπόν, να ξέρετε ότι ότι μπορεί να μην κάνω εδώ πέρα ναι, μπορεί να μην κάνω σπίτι μου το βίντεο, αλλά μπορώ να το κάνω σε κανένα φίλο μου και να έχω λίγο χάλια ίντερνετ. Ναι, το ξέρω, το κάνω πολύ μεγάλο, αλλά θα πάρω ξύλο και θα το κάνω το σπίτι μου. Θα βρω και γυαλί, δηλαδή άμμο για να το κάνω γυαλί. Αν δεν ξέρετε από Minecraft, τότε πείτε μου, εγώ τα ξέρω όλα από modes, βλέπω από πολλούς YouTubers. Αν κοιτάξετε λίγο κάτω στα βίντεο μου, δηλαδή στα κανάλια, θα δείτε ότι έχω πάρα πολλούς YouTubers, όπως το Hacky, το Captain Panis, τον Αντώνη Σιούρο, το Καρπούς και τα Gaming και άλλους. Το Bolt και την Gen, που είναι Άγγλοι YouTubers, αλλά αυτοί κάνουν όλα τα modes και από αυτούς τα έμαθα όλα. Τα modes, αυτό μου ρωτάνε όλοι οι φίλοι μου, που έμαθα σε όλα αυτά τα modes και τέτοια. Ναι, και δεν ξέρω τι. Λοιπόν, τώρα θα χτίσουμε το σπίτι μας. Ωραία, μπορεί να είναι λίγο μικρό στην αρχή, αλλά θα το κάνουμε μεγαλύτερο μετά. Θα κάνω και ένα βίντεο μαζί με τον Redstone Sigma, δηλαδή καταλάβετε ποιον εννοώ. Τον παλιό μου gamer. Ναι, λοιπόν, τώρα αφού φτιάξαμε το σπίτι μας, ναι, πάνω κάτω το τριγύρω. Ναι, πάλι κάτι ακούγεται. Δεν ξέρω τι είναι. Ναι, δεν ξέρω καν τι είναι αυτό που ακούγεται. Νομίζω ότι είναι από... Δεν ξέρω, κάτι σαν μέλισσες, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω. Είμαι στο σπίτι, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω τι ακούγεται. Εντάξει, λοιπόν, πρέπει να κόψω ξύλο. Κουράστηκα. Πάλι ακούγεται κάτι. Ξυλάκι. Θέλω να σου πω ένα παιδιά. Εγώ θα το πω έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, πώς πέθανε ο τελευταίος. Τώρα όποιοι είναι πόντι, ζητώ συγγνώμη. Απλώς είναι ένα αστείο που το βγάζω συνέχεια και δεν το λένε στο σχολείο. Δηλαδή, ναι, καταλάβατε. Το λέγανε στο σχολείο. Πώς πέθανε ο τελευταίος πόντιος ναύτης. Δεν ξέρετε έτσι. Σταμάτησε το καράβι και πήγε και κατέβηκε κάτω να σβρώξει. Ωραία. Αν δεν σας άρεσε κάτι να πείτε όχι στα σχόλια. Λοιπόν, αν θέλετε κάνετε ένα like στο βίντεο. Αν κάπου εδώ θα κλείσουμε. Ναι, για πρώτη φορά έβγαλα τη φωνή μου. Λοιπόν, να ξέρετε ότι το πρόσωπό μου δεν θα το βγάλω ακόμη. Μπορεί όταν γίνω 22 χρονών ή κάτι τέτοιο. Και λοιπόν παιδιά, εδώ κάπου θα κλείσουμε αυτό το βίντεο. Κάντε ένα like αν σας άρεσε. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Και αντίο σας.